Γεννήθηκε κάποια στιγμή του 1999 και έκτοτε έχει δοκιμάσει πολλές γεύσεις από αυτή την ζωή. Την πιο γλυκιά από όλες του την αφήνει πάντα αυτή του υπέρλαμπρου και Πανάγιου Θεού που τόσο αγαπάει. Αν τον γνωρίσεις από κοντά, θα δεις μια ψυχή που δεν κάθεται σε ησυχία. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, θα τον βλέπεις να ασχολείται με τόσα και τόσα πράγματα. Η ενασχόληση με την συγγραφή είναι ένα από τα κομμάτια της προσωπικότητάς του. Τα υπόλοιπα ίσως τα ανακαλύψετε σε αυτή την εκπομπή. Αυτός ο τίτλος ουσιαστικά επιλέχθηκε διότι το περιεχόμενο γράφτηκε με πολύ αγάπη. Υπάρχουν μέσα 5 διαφορετικές ενότητες που η κάθε ενότητα, όσο και να απομακρυνθεί από την αγάπη, δεν γίνεται. Επομένως, περιτριγυρίζεται γύρω από κάθε ενότητα. Η σημασία που βρίσκεται μέσα στο βιβλίο είναι το γεγονός ότι μιλάει μέσα από δικά μου προσωπικά βιώματα και εμπειρίες και σκέψεις πολλών χρόνων, γιατί το γράφω από αρκετά μικρή ηλικία. Η αλήθεια είναι ότι το ολοκλήρωσα πέρσι τον Αύγουστο, και γράφτηκε με πολύ αγάπη κάθε σελίδα. Αγάπη ουσιαστικά είναι όλα τα θετικά συναισθήματα τα οποία υπάρχουν γύρω από αυτή τη λέξη και βγαίνουν όταν προσπαθήσεις να κάνεις αγάπη. Δεν λέμε ότι είμαι αγάπη, προσπαθώ να κάνω αγάπη. Κανένας δεν είναι εξ ολοκλήρου αγάπη μόνος του. Όλοι προσπαθούμε να κάνουμε αγάπη ουσιαστικά. Κάνοντας αγάπη λοιπόν, ακολουθούμε διάφορα μονοπάτια. Είτε μέσα από το μονοπάτι του σεβασμού, αλλά συναισθήματα και πράξεις που κάνουμε στην καθημερινή μας ζωή, με αποτέλεσμα να οδηγηθούμε στο να κάνουμε αγάπη. Θεωρώ ότι δηλαδή δεν είναι μόνο λόγια, όπως λέμε παραδείγματος χάρη σ' αγαπώ και μένουμε μόνο εκεί. Είναι παραπέρα. Πηγαίνει και ένα βήμα παρακάτω και χρειάζεται βασικά να ολοκληρώσουμε την λέξη σε αγαπώ ή με πολύ αγάπη ή οτιδήποτε και χρησιμοποιούμε γύρω από το όνομα της αγάπης, με τις πράξεις μας. Γιατί κάθε άλλο, οι πράξεις ουσιαστικά είναι αυτές που θεωρώ, κατά τη δική μου άποψη, ολοκληρώνουν τον λόγο μας και ας πούμε βάζουν και μια σφραγίδα πάνω από αυτό που λέμε. Γιατί καλώς κακώς το να λες, να πεις σ' αγαπώ είναι σχετικά εύκολο, η αλήθεια είναι. Αλλά το να πράξεις το σ' αγαπώ, να προσπαθήσεις μέσα από αυτά τα μονοπάτια που προείπα, την θυσία, το σεβασμό, την αγάπη, είναι μια διαρκής πράξη, η αλήθεια είναι, που θέλει να το κυνηγάς κάθε μέρα, κάθε λεπτό, κάθε δευτερόλεπτο. Προφανώς θα υπάρχουν διατριβές με τους ανθρώπους, προφανώς θα υπάρχουν δύσκολες στιγμές, αλλά αυτό που δείχνει την αγάπη εν τέλει είναι η προσπάθεια, η διαρκής προσπάθεια να παραμείνουμε σε αυτό το μονοπάτι του, να θυσιαζόμαστε, να δείχνουμε ότι αγαπάμε και κάποια στιγμή ουσιαστικά ο άλλος το προσέχει ή μη, αναγκαστικά θα το προσέξει, θεωρώ, γιατί αν μη τι άλλο αυτά που κάνει ο καθένας και ακολουθούν το μονοπάτι της αγάπης είναι εκδηλωτικά σε μεγάλο βαθμό. Δεν είναι απλές πράξεις συνηθισμένες, είναι πράξεις που αποδηλώνουν αγάπη, σεβασμός, π.χ. η αυτοθυσία, η φιλανθρωπία και διάφορα άλλα πράγματα.
Και είναι ότι η εκδήλωση της αγάπης, κατά τη δική μου άποψη, είναι πολύ λίγη σχετικά με αυτή που υπάρχει μέσα στις καρδιές των ανθρώπων. Ο άνθρωπος έχει αρκετή αγάπη, αλλά δυσκολεύεται, θεωρώ, να την εκδηλώσει αυτή καθεαυτή. Σημασία έχει να μάθουμε να την εκδηλώνουμε αυτή την αγάπη. Γιατί θεωρώ ότι μέσα στις καρδιές κάπου βαθιά υπάρχει. Μπορεί να μην έχουμε μάθει τον τρόπο, αλλά μόλις μάθουμε τον τρόπο, θεωρώ ότι, αν μη τι άλλο, θα καταφέρουμε να δείξουμε ότι αγαπάμε τον κόσμο, αγαπάμε τους ανθρώπους γύρω μας, τα ζώα και ούτω καθεξής, όλα τα πλάσματα. Θέλω να βλέπω τη θετική πλευρά των πραγμάτων, να πω την αλήθεια, και να μην μένω στο αρνητικό κομμάτι ότι δεν υπάρχει αγάπη και όλα είναι δύσκολα και θα καταστραφούμε και τα συναφή. Γιατί έτσι με αυτόν τον τρόπο δεν πάμε παρακάτω, κατά την άποψή μου. Δεν θεωρώ ότι πάντα η αγάπη οδηγεί σε μίσος. Γιατί όταν ένας άνθρωπος έχει μάθει να αγαπάει και ουσιαστικά τρέφεται από αυτό το αίσθημα της αγάπης και την εκδήλωση που ουσιαστικά εν συνεχεία ακολουθεί, δεν είναι απαραίτητο ότι θα ακολουθήσει το να μισήσει κάποιον ή να γίνει μισητός. Γιατί έχουμε δει πολλές φορές ως παραδείγματα άνθρωποι οι οποίοι εκδηλώνουν την αγάπη τους σε μεγάλο βαθμό. Πρώτα απ' όλα γίνονται αγαπητοί από τον περίγυρό τους και από ανθρώπους πέρα του περίγυρου, ακόμα περισσότερο, όταν πραγματικά είναι αληθινοί και αγαπούν πραγματικά. Αλλά όπως επίσης και αυτή η αγάπη που έχουν, δύσκολα και ίσως ποτέ να μην αλλάξει και να μετατραπεί σε μίσος. Πρώτα απ' όλα δηλαδή θεωρώ ότι ένας άνθρωπος που αληθινά πραγματικά αγαπάει και ξέρει να εκδηλώνει την αγάπη του, δεν θα οδηγηθεί στο να μισήσει κάποιον. Ποτέ. Ίσως ποτέ. Μην είμαι απόλυτος. Ωστόσο όμως, πολλές φορές, επειδή δεν ξέρουμε και δεν υπάρχει κάποιος οδηγός να αγαπήσουμε, να ακολουθήσουμε ώστε να βρούμε τον κατάλληλο τρόπο για να αγαπάμε, θεωρώ ότι κάποιοι άνθρωποι δεν εκδηλώνουν με αυτόν τον τρόπο που είναι, ας το πούμε, διακριτικός τρόπο την εκδήλωση της αγάπης αυτή ή καθεαυτή. Και τα πράγματα εκεί παίρνουν λίγο λάθος τροπή. Γιατί μόνο και μόνο αν η αγάπη αυτή καθεαυτή στην ακεραιότητά της μολυνθεί από ένα αρνητικό συναίσθημα, μια αρνητική σκέψη, ένα αρνητικό χαρακτηριστικό της προσωπικότητάς μας, εκεί αμέσως αναμεγνύεται και υποβόσκει, όπως προείπες, το γεγονός κάποια στιγμή να γίνει κάτι που θα οδηγήσει στο μίσος. Όταν αγαπάς, ελευθερώνεις. Και όταν ελευθερώνεις, αγαπιέσαι. Έχω στην οικογένεια ένα άλλο άτομο το οποίο επίσης γράφει τον ίδιο τρόπο, αλλά επειδή δεν είχε στα πρώτα χρόνια του τα χρήματα, γιατί είναι μεγάλης ηλικίας πλέον, τα έγραφαν τα όσα του έρχονταν μέσω του ίστρου σε κόλλες από χαρτί, τα οποία έδαιναν τα δέματα. Και στη συνέχεια λοιπόν αυτό που έκανα ήταν να συνεχίζω να σημειώνω. Κάποια στιγμή γύρω στο 19 χρονών μίλησα με κάποιους επιμελητές βιβλίων. Με βοήθησαν στο βαθμό που βοηθάει ένας επιμελητής βιβλίων, κυρίως με τον τρόπο σκέψης, με το να κατασταλάξει ουσιαστικά το κείμενο, το κάθε ξεχωριστό κείμενο το οποίο υπάρχει μέσα στο βιβλίο. Και με τον καιρό σιγά σιγά φτάσαμε σε ένα σημείο που είχε ολοκληρωθεί το βιβλίο και εν συνεχεία έπρεπε να εκδοθεί. Η έκδοση μου πήρε γύρω στον 1-1,5 χρόνο, διότι στο βιβλίο μέσα, πέρα από το γεγονός ότι το έτρεξα αποκλειστικά μόνος μου, μαζί με τις υπόλοιπες δουλειές καθημερινότητας, καταλαβαίνεις, έκανα συνεργασία με μια κοπέλα η οποία αφιέρωσε πάρα πολύ χρόνο και με αφιερώσαμε πάρα πολύ χρόνο μαζί για να σχεδιάσουμε τα σχέδια και το artwork που έχει μέσα, ας το πούμε έτσι, τα οποία είναι 128 σχέδια
για ένα βιβλίο 360 σελίδων. Ανθρωπιά και σεβασμός είναι ο τίτλος που υπάρχει μέσα σε αυτή τη σελίδα και προσπαθεί να κάνει αυτό ακριβώς, να αγγίξει τον άνθρωπο, αυτόν καθεαυτόν, και να τον κάνει να ευαισθητοποιηθεί μέσα από τις ιστορίες που ανεβαίνουν σε καθημερινό επίπεδο. Αυτές οι ιστορίες έχουν να κάνουν και από θέματα γύρω από την αγάπη και από θέματα ενημέρωσης και από θέματα γύρω από τη θρησκεία, αλλά ελαφρά του χριστιανισμού, και ολοκληρωτικά, ας το πούμε έτσι, έχει το σκοπό να βοηθήσει σε πρώτη φάση σε φιλανθρωπικές περιπτώσεις που έχουν την ανάγκη και μπορούμε να βοηθήσουμε με αυτόν τον τρόπο, και σε δεύτερο χρόνο να αγγίξει τις καρδιές και τις ψυχές των ανθρώπων με τα όσα ανεβαίνουν, έτσι ώστε να ξεφύγει ο καθένας από την καθημερινότητά του, να διαβάσει κάτι διαφορετικό, να διαβάσει κάτι το οποίο ίσως θα του αλλάξει τη ζωή, ίσως θα τον συγκινήσει. Έχουμε κάποια ανταπόκριση από διάσημα ονόματα πολλές φορές και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και συνεχίζουμε δυναμικά. Το βίντεο, το reel, ας το πούμε έτσι, το οποίο έχει τα περισσότερα views. Αυτό το reel άγγιξε από ό,τι φαίνεται πάρα πολύ κόσμο και ήταν στην επικαιρότητα κάποιες ημέρες, όχι μόνο ώρες. Το έχουν δηλαδή, το έχουν κάνει like γύρω στα 500.000 άτομα. Στο συγκεκριμένο βίντεο φαίνεται να υπάρχουν δύο κοριτσάκια, όπου το ένα βοηθάει το άλλο και το πηγαίνει βόλτα. Ενώ την ίδια στιγμή έχουν και τα δύο καρκίνο, δεν έχουν μαλλιά και έχουν και τα δύο ορούς και καλώδια για να δουν ότι τα απαραίτητα, τέλος πάντων, για την ιατρική τους περίθαλψη. Oh, that's so nice. John, we're on the way to the kitchen. Is that? We're in the meeting room. Wanna go first, Petey? No? Yeah. No, we're so different. Γιατί αυτά τα παιδάκια, τα μικρά παιδάκια, όπως όλοι οι άνθρωποι όταν ερχόμαστε στον κόσμο, δεν ξέρουμε τι θα πει μίσος. Και ξέρουμε, θεωρώ, ότι μόνο τι θα πει αγάπη. Η ευαισθητοποίηση του παιδιού του συγκεκριμένου το οθεί τέλος πάντων να βοηθήσει ένα άλλο, χωρίς να σκεφτεί ότι εγώ έχω κάτι και δεν είμαι καλά. Γιατί όπως προείπα, αυτό που εννοούσα προηγουμένως είναι σε τόσο μεγάλο βαθμό η εκδήλωση της αγάπης. Τη συγκεκριμένη στιγμή λοιπόν το παιδάκι φαίνεται, και παρόλα τα προβλήματα που μπορεί να έχει και να έχει, όχι μόνο να κάνει αυτό που κάνει, αλλά και να είναι χαρούμενο με αυτό που κάνει. Γιατί είναι μια στιγμή ξεγνιασιάς, το να βγουν στο διάδρομο και να περπατήσουν, από το να κάθονται συνέχεια μέσα σε ένα δωμάτιο
τα ίδια κάθε μέρα και να βοηθήσει την ίδια στιγμή και να πάει βόλτα, το πούμε έτσι, ένα άλλο παιδάκι με το ίδιο ακριβώς πρόβλημα και ακούγεται τέλος πάντων το γέλιο και η φωνή αυτού του παιδιού, η οποία είναι χαρούμενη. Ας ξεκινήσουμε από το τώρα και ας πάμε ύστερα στο μετέπειτα, στο αργότερα. Θεωρώ ότι υπάρχει αγάπη. Όπως είπα και προηγουμένως, απλά ο κόσμος δεν γνωρίζει τον τρόπο με τον οποίο θα είναι κατάλληλος κάθε φορά να την εκδηλώσει. Δεν φτάνει όμως να βρεις τον τέλειο τρόπο ή να περιμένεις την τέλεια στιγμή για να εκδηλώσεις την αγάπη σου. Απλά μόνο και μόνο η προσπάθεια του να κάνεις αγάπη έχει μεγάλη σημασία από μόνη της. Επομένως, ακόμα και προσπάθεια σημαίνει πολλά για κάποιον, ο οποίος είναι σε θέση να αναγνωρίσει αυτό που κάνεις. Από εκεί και έπειτα όμως, επειδή επιλέγω να βλέπω τα θετικά στη ζωή και δεν θέλω να ρίχνω τα μάτια μου στο αρνητικό ή στο σκοτάδι καθόλου, ενώ βλέπω ότι υπάρχει αγάπη αυτή τη στιγμή, αλλά ίσως πολλές φορές λάθος τρόπος εκδήλωσης της, όπως υπάρχει τώρα αγάπη, θεωρώ ότι θα υπάρχει και μεταγενέστερα, στο επόμενο χρονικό διάστημα και πολλά χρόνια αργότερα. Το πρόβλημα σε κάθε περίπτωση, και ίσως αυτό επιβαρύνει την εκδήλωση γενικότερα της αγάπης και το πώς αγαπάμε, τον τρόπο με τον οποίο αγαπάμε, είναι το ότι βάζουμε αρνητικά συναισθήματα και αρνητικά πάθη του εαυτού μας να βγαίνουν πάνω από την αγάπη και να τα φέρνουμε πολλές φορές ως δικαιολογία. Με αποτέλεσμα να μην αφήνουμε αυτό που έχουμε μέσα μας να βγει προς τα έξω. Και πολλές φορές λένε ότι υπάρχει μια παροιμία των Ινδιάνων που λέει ότι υπάρχουν δύο λύκοι, ο κακός και ο καλός λύκος. Αυτός που θα εκτρέψεις πιο πολύ, αυτός που θα ταΐσεις πιο πολύ, είναι αυτός ο οποίος εν τέλει θα γίνεις. Αν λοιπόν εστιάζεις κάθε φορά το μυαλό σου και τα μάτια σου μόνο στο αρνητικό, σε καμία την περίπτωση δεν θα καταφέρεις να είσαι θετικός και χαρούμενος και γεμάτος αγάπη άνθρωπος. Από την άλλη όμως, αν προσπαθείς διαρκώς και έχεις τα μάτια σου στο καλό, στο θετικό, στο όμορφο, στο ωραίο, ας το πούμε με λίγα λόγια στο φως, θα φτάσει κάποια στιγμή να γίνεις αυτός ο καλός άνθρωπος, ο άνθρωπος γεμάτος αγάπη. Το δύσκολο και αυτό που λέγαμε προηγουμένως ότι χρειάζεται εκδήλωση η αγάπη, είναι να βγεις από τον εαυτό σου, να τον ρίξεις χαμηλά, ίσως και πολλές φορές να πατήσεις πάνω στον εαυτό σου, πάνω στα δικά σου θέλω, και να βάλεις τα θέλω του άλλου πάνω από σένα. Και δεν μιλάμε βέβαια σε τοξικής άποψης, τα θέλω, και τις επιθυμίες, πάντα με ένα μέτρο φυσικά. Αλλά από το να κοιτάμε μόνο τον εαυτό μας και η προσπάθεια αυτή έχει μεγάλη σημασία. Να θυσιαζόμαστε για έναν τρίτο που τον αγαπάμε, που και να μην τον αγαπάμε, κάνουμε αυτό που μπορούμε. Γιατί πολλές φορές, όπως βλέπω και παρατηρώ και το αποτυπώνω και στο βιβλίο μέσα, ένας άνθρωπος ο οποίος αγαπάει, η αλήθεια είναι ότι κακός ή καλός για εμάς που θέλουμε να βλέπουμε τα θετικά, φαίνεται αυτό το πράγμα. Ο άνθρωπος αυτός, ο εκάστοτε άνθρωπος ο οποίος είναι μέσα του καλός, αυτό που έχει μέσα του το βγάλει και προς τα έξω. Ουσιαστικά αυτός ο άνθρωπος για μένα φωτίζει. Τον βλέπεις και από όλες τις μεριές είναι ένας φωτεινός άνθρωπος. Ένας άνθρωπος που μοιράζει αγάπη. Και οι άλλοι τριγύρω του, γι' αυτό το λόγο έχω φτιάξει και με αυτόν τον τρόπο το εξώφυλλο που γράφει με πολύ αγάπη και με χρυσά γράμματα. Ο άνθρωπος αυτός είναι η αγάπη. Τριγύρω είναι οι μέλισσες. Οι μέλισσες πηγαίνουν στο μέλι. Ουσιαστικά η λέξη αγάπη είναι με χρυσά γράμματα, γιατί υποδηλώνουν το μέλι. Υποδηλώνουν τη γύρι και αμέσως οι μέλισσες τρέχουν προς εκείνο το μονοπάτι. Στο κομμάτι του γραψίματος, το λέμε εμείς εδώ, της ποίησης τέλος πάντων, είναι ο παππούς, θεωρώ.
στο κομμάτι της τέχνης, του να επιλέγω τον τρόπο με τον οποίο θα ολοκληρωθεί ένα βιβλίο, ένα project ή οτιδήποτε άλλο κάνω στη ζωή μου, θεωρώ ότι έχει έρθει από τη μητέρα μου. Και ο παππούς μου έχει ολοκληρώσει όλα αυτά τα χρόνια και έχει γράψει 52-53 βιβλία με ποίηματα, σάτυρα, στίχους καϊκού και ναι, κυρίως αυτά. Και αυτό από μόνο του τον κάνει έναν αξιόλογο άνθρωπο, έναν άνθρωπο με γεμάτο θησαυροφυλάκιο εδώ στο χωριό, γιατί δεν είμαστε σε μια μεγάλη πόλη όπου μπορεί ο καθένας να επισκεφθεί το χώρο του και να μιλήσει κτλ. Είναι λίγο δύσκολο. Ωστόσο όμως αυτός παρόλο τις συνθήκες, παρόλο τις καταστάσεις του χωριού που είναι λίγο απομονωμένο και είναι ελάχιστος ο κόσμος που έρχεται, συνεχίζει ο ίδιος να γράφει παρά τα 85 του χρόνια. Είμαστε στο πρώτο βέβαια βιβλίο, έχουμε ακόμα δρόμο.